Γεια σας. Στην παρουσίαση αυτή θα κάνουμε μια σύντομη περιγραφή στον τρόπο με τον οποίο κάνουμε εγκατάσταση το ηλεκτρονικό κατάστημα OpenCart. Όπως είναι γνωστό, η εμπορική μας διαχείριση My Business από την έκδοση 4.2 και μετά κάνει πλήρη υποστήριξη ενός e-shop που είναι στημένο με το OpenCart. Όταν λέμε πλήρη υποστήριξη εννοούμε ότι ανεβάζει τα προϊόντα στο κατάστημα, κατεβάζει παραγγελίες, πελάτες, διαχειρίζεται τιμές και όλα αυτά. Για να εγκαταστήσουμε το OpenCart στον υπολογιστή μας, τα βήματα που θα ακολουθήσουμε είναι τα εξής. Αρχικά πρέπει να κατεβάσουμε τον server αν η εγκατάσταση θέλουμε να γίνει τοπικά στον υπολογιστή μας. Ο WAMP server για το OpenCart τον κατεβάζουμε από την διεύθυνση που βλέπετε στην οθόνη σας και ανάλογα με το λειτουργικό σύστημα του υπολογιστή μας κατεβάζουμε και εγκαθιστούμε την ανάλογη έκδοση. Η εγκατάσταση είναι πάρα πολύ απλή. Εγώ για λόγους οικονομίας του χρόνου έχω ήδη κατεβάσει τα αρχεία αυτά εδώ. Αυτό το αρχείο θα κατέβει. Τρέχουμε το exe και η εγκατάσταση γίνεται αυτόματα στον υπολογιστή μας. Στην περίπτωση που θέλουμε να δημιουργήσουμε το e-shop μας απευθείας στον πάροχό μας, δεν ανάγκη να κατεβάσουμε τον WAMP server, αλλά απλά δημιουργούμε τη βάση στον πάροχο. Εκτελούμε λοιπόν το WAMP server και στη συνέχεια μέσα από τον browser πηγαίνουμε στο server και δημιουργούμε τη βάση δεδομένων η οποία θα φιλοξενήσει τα δεδομένα του ηλεκτρονικού μας καταστήματος. Δημιουργούμε μια νέα βάση δεδομένων. Ονομάζουμε τη βάση μας συνήθως με το όνομα που θα δώσουμε και στο ηλεκτρονικό κατάστημα και τη δημιουργούμε. Το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε στη διεύθυνση του OpenCart και να κατεβάσουμε το OpenCart. Η διεύθυνση για να κατεβάσουμε το OpenCart είναι αυτή που βλέπετε στην οθόνη σας και από το μενού Download κατεβάζουμε την έκδοση του OpenCart που επιθυμούμε. Να πούμε εδώ ότι τα τεστ που έχουν γίνει μέχρι την εγγραφή του βίντεο που παρακολουθείτε στο My Business είναι μέχρι την έκδοση 2.0.3.1 του OpenCart, χωρίς αυτό βέβαια να σημαίνει ότι το My Business δεν θα μπορεί να διαχειριστεί και τις επόμενες νεότερες εκδόσεις όπως βλέπετε εδώ στην οθόνη σας ή και αυτές που θα βγουν και στο άμεσο μέλλον. Κατεβάζουμε λοιπόν το OpenCart και αποσυμπιέζουμε το αρχείο που κατεβάσαμε, οπότε θα δούμε τα συγκεκριμένα αρχεία μέσα στον υπολογιστή μας. Στην περίπτωση που λειτουργούμε απευθείας στον πάροχό μας, θα αποσυμπιέσουμε το αρχείο στον πάροχο. Παίρνουμε το upload, τον φάκελο και τον αντιγράφουμε μέσα στον τοπικό μας σερβερ. Ωραία. Μετονομάζουμε τον φάκελο upload και του δίνουμε ένα όνομα όπως θέλουμε να φαίνεται το ηλεκτρονικό μας κατάστημα. Παραδείγματος χάρη OpenCart.
Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την εγκατάσταση. Από τον browser εκτελούμε το install. Και ξεκινάει η εγκατάσταση. Επόμενο, γίνεται ένα τεστ αν ο υπολογιστής μας πληρεί τις προϋποθέσεις για το OpenCart. Συνεχίζουμε. Εδώ έχουμε μία υπενθύμηση ότι πρέπει να μετανομάσουμε τα αρχεία αυτά τα συγκεκριμένα από config dist σε config. Πάμε να το κάνουμε στο φάκελο που έχουμε το eShop μας. Μετανομάζουμε το αρχείο αυτό και στο admin το αντίστοιχο. Ωραία. Username είναι το όνομα χρήστη για τη βάση δεδομένων που δημιουργήσαμε. Το password, σε συγκεκριμένη περίπτωση εδώ εμείς δεν έχουμε password, αλλά καλό είναι η βάση μας να έχει και ένα κωδικό. Το όνομα της βάσης μας, όπως το δημιουργήσαμε στο πρώτο βήμα, και εδώ κάτω δημιουργούμε το όνομα χρήστη και το password για τη διαχείριση του OpenCart. Και ένα email. Αν όλα ήταν σωστά, θα πάμε στο επόμενο βήμα, όπου ήδη το ηλεκτρονικό μας κατάστημα έχει εγκατασταθεί και παίρνουμε εδώ μια σημείωση που λέει ότι πρέπει για λόγους ασφαλείας να σβήσουμε τον κατάλογο installation. Να γυρίσουμε ξανά στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα, στο φάκελο, και να διαγράψουμε τον φάκελο install. Ήδη είμαστε έτοιμοι. Κάνοντας κλικ βλέπουμε το eShop μας όπως έχει εγκατασταθεί, με τα δεδομένα που βάζει η αρχική εγκατάσταση του OpenCart, για τα οποία δεν πρέπει να ανησυχούμε, γιατί το My Business όλα αυτά θα τα διαγράψει και θα περάσει τα δεδομένα της εταιρείας μας. Να μπούμε λίγο και να δούμε και τη διαχείριση του ηλεκτρονικού μας καταστήματος. Username, αυτό που δώσαμε κατά την εγκατάσταση, και το password. Να πούμε εδώ ότι στη διαχείριση θα χρειαστεί να κάνουμε λίγα πράγματα έως καθόλου αν λειτουργούμε με τη βασική έκδοση του OpenCart, ενώ αν θέλουμε πιο advanced λειτουργίες ίσως να χρειαστεί να μπούμε και να ρυθμίσουμε το OpenCart για τις πιο advanced λειτουργίες. Το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε για να είμαστε πλήρεις, θα πρέπει να κατεβάσουμε και να εγκαταστήσουμε τις γλώσσες του OpenCart. Αν αυτό βέβαια είναι επιθυμητό, μπορούμε να κατεβάσουμε όσες γλώσσες θέλουμε. Για να κατεβάσουμε τις γλώσσες του OpenCart πάμε στο site του OpenCart και από το Extensions επιλέγουμε γλώσσες. Υπάρχουν πάρα πολλά extensions που υποστηρίζει το OpenCart και κάνουν διάφορες δουλειές. Τώρα θέλουμε να κατεβάσουμε γλώσσες. Επιλέγουμε και τη version του OpenCart που έχουμε εγκαταστήσει. Και αν θυμάμαι καλά, στη δεύτερη σελίδα θα δούμε τα ελληνικά. Κάνουμε κλικ
και ανάλογα με τη version που έχουμε κατεστημένη το OpenCart κατεβάζουμε και την ανάλογη version των ελληνικών. Ήδη έχω κατεβάσει εγώ τη γλώσσα ελληνικά για το OpenCart. Υπάρχουν δύο μεταφράσεις, μία για τη βάση και μία για το eShop. Μέσα στα αρχεία που θα κατεβάσουμε υπάρχουν πλήρεις οδηγίες και στα ελληνικά για να δούμε πώς θα εγκαταστήσουμε, βήμα προς βήμα οδηγίες, πώς θα εγκαταστήσουμε τα ελληνικά. Ανάλογα υπάρχουν οδηγίες και για την μετάφραση της βάσης δεδομένων. Σε επόμενα βίντεο θα αναλύσουμε τη διαχείριση του ηλεκτρονικού μας καταστήματος μέσα από την εμπορική διαχείριση My Business. Σας ευχαριστώ πολύ.